Ακυρώθηκε το καράβι μία εβδομάδα πριν τον Bachelor. Εσύ με βλέπεις εδώ και πάμε να κάνουμε ένα Get Ready With Me στην Τίνο, όπου βρίσκομαι για τον Bachelor της κουμπάρας μου. Και σαν σωστή κουμπάρα δεν θα επέτρεπα να γίνει κάτι, παρότι μας ακύρωσαν τα εισιτήρια. Δευτέρα, 1 η ώρα το μεσημέρι, μου ήρθε email ότι από τις 28 μέχρι και τις 3 Έκτου το συγκεκριμένο καράβι που έχω κλείσει θα είναι εκτός λειτουργίας. Δεν θέλετε να σας εξηγήσω τι έζησα και τι αμόκ πέρασα. Οριακά δεν μπορούσα να το διαχειριστώ. Με πήρανε τα κλάματα και κάπου εκεί ήρθαν οι μεγάλες δυνάμεις, όπου είναι ο Βασίλης, και του λέω: κάτι πρέπει να γίνει, κάτι πρέπει να κάνεις. Και τι κάνουμε λοιπόν? Πάμε να ακυρώσουμε θεωρητικά, να πάρουμε τα χρήματα μας πίσω και να κλείσω εκ νέου τα εισιτήρια. Τα οποία εισιτήρια δεν ήταν μόνο για μένα, επειδή εγώ είμαι η κουμπάρα και οργανώνω αυτό το Bachelorette, ήταν και για την Ήφη και για τη φιλενάδα της νύφης, προφανώς και για εμένα. Και λέω: εντάξει, γαριφαλιά, μην αγχώνεσαι, έκλαψες, σου πέρασε, έμδε, πάω να κλείσω εισιτήρια και για του Αγίου Πνεύματος που έχουμε έρθει εμείς. Είναι όλα sold out, δεν υπήρχε δείγμα. Οπότε εμείς ήρθαμε για του Αγίου Πνεύματος και τη Δευτέρα δεν είχαμε εισιτήρια να φύγουμε από το νησί. Εν τέλει, μετά από 2 ώρες βρήκα εισιτήρια, αλλά δυστυχώς του Αγίου Πνεύματος δεν θα βρισκόμαστε στο νησί. Θα φύγουμε αρκετά νωρίς, τύπου 11 η ώρα. Οπότε όλη μέρα που είχα σκεφτεί να είμαστε εδώ δεν θα υπάρχει. Ωστόσο, φοράω το νούμερο 2 από Emanuela Cosmetics, επειδή θα με ρωτήσεις, και από το concealer φοράω το νούμερο 1. Και πάμε να τοποθετήσουμε να δεις την τέλεια εφαρμογή. Δεν μπορούσα να επιτρέψω στον εαυτό μου να μην είμαι σήμερα εδώ και να κάνω αυτό το υπέροχο Get Ready With Me. Έχω μπροστά μου την πισίνα, βλέπω το νησί της Τίνου, γιατί δεν σας είπα και που έχουμε έρθει. Ήρθαμε λοιπόν στην Τίνο για τριήμερο, κουτσουρεμένον εμέν, αλλά ήρθαμε. Και παιδιά, να σας πω και κάτι μεταξύ μας. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι θα πάρω την κουμπάρα μου, η οποία έχει κάνει διαδικασίες, γνωρίζετε ότι έχει και το μωρό και το ένα και το άλλο, και να τη κόψω τη χαρά. Θα μου πείτε εν μέρη, έφταιγα. Δεν έφταιγα εγώ. Αλλά ναι, το καράβι που ταξίδευα εγώ, αυτό το καράβι έπρεπε να ακυρωθεί. Και επίσημα λοιπόν, οι πρώτες καλοκαιρινές διακοπές είναι γεγονός σε αγαπημένο νησί, που πραγματικά έχω έρθει άπειρες φορές, αλλά πριν 2 χρόνια είχα αντιληφθεί την ομορφιά αυτού του νησιού. Έχω έρθει στην Τίνο μπορεί και 16 φορές, 18, αλλά τι έκανα? Πήγαινα μέχρι την Παναγία που πηγαίναμε με τους γονείς μου, μονοήμερη εκδρομή, και αυτό μέχρι που ήρθα πρόπερση και αντιλήφθηκα πόσο όμορφο νησί, τι υπέροχη ζωή έχει. Και εννοείται ότι πέρα από θρησκευτικό τουρισμό, μπορείς να έρθεις να κάνεις τουρισμό το οποίο καλύπτει τα πάντα. Είτε θέλεις ηρεμία, είτε θέλεις τρέλα, είτε θέλεις κλάμπινγκ, είτε θέλεις ωραίο φαγητό. Γενικά δεν έχω να προσώψω τίποτα αρνητικό σε αυτό το νησί και γι' αυτό το επέλεξα. Ωστόσο, είμαστε στο νησί από το πρωί, περίπου στις 12-12.30. Πήγαμε στην Παναγία να προσκυνήσουμε. Για κόντουρ θα χρησιμοποιήσω την απόχρωση Cinnamon, που είναι η αγαπημένη μου. Και μετά πήγαμε έτσι για χαλαρό μπραντζάκι, πιάμε τον καφέ μας, κάναμε το μπάνιο μας στην πισίνα. Οριακά να σας πω ότι είμαι σερή, δεν έχω κοιμηθεί. Θέλεις από το άγχος μου, θέλεις ότι έχω πάρει την ευθύνη για όλους, για καράβια, για ενοικιαζόμενα αυτοκίνητα και γενικά για όλα. Οπότε είμαι σερή. Τώρα με πήρε λίγο ύπνος θεωρητικά με τις πετσέτες και βγήκα έξω να ετοιμαστώ. Να σας δείξω λίγο ηλιοβασίλεμα. Να το πενευτώ, αλλά θέλω να καταλάβεις πόσο ζηλευτό είναι αυτό εδώ που βλέπουν τα μάτια μου. Τα κοψίματά μου είναι έτοιμα. Όπως σας είπα, έχω βάλει την απόχρωση Cinnamon, αλλά λίγο σαν να το έχω παρακάνει. Πρώτο μπάνιο σήμερα και επίσημα εντωμεταξύ. Εντάξει, δεν ηλιοκάηκα και τόσο όσο θα ήθελα. Οπότε έρχομαι εδώ και μπρονζάρω και θα γίνει δουλίτσα. Ρουζάκι θα βάλω το Dusty Rose ψηλά εδώ στα ζυγωματικά. Ίσα που έχω κάνει αρκετά έντονα κοψίματα, αλλά μ' αρέσει. Και πάμε να το τοποθετήσουμε και αυτό εδώ ψηλά. Και ό,τι μου μένει εμένα στο πινέλο το περνάω και λίγο από τα μάτια. Α, δεν σας είπα. Εμείς ήρθαμε στο νησί με mood club, ποτά, κοκτέιλ και τέτοια. Αλλά σαν παραδοσιακά κορίτσια, μάθαμε ότι σήμερα έχει τη γιορτή Αγκινάρας στο νησί. Οπότε θα πάμε στο, πώς το είπανε ρε το χωριό? Κόμη, στην Κόμη, το Μαλί θα θυμάμαι, ναι, στην Κόμη. Και θα πάμε στη γιορτή Αγκινάρας, όπου έχει live μουσική και νταχτυρντή και νταχτυρντή. Με βιολιά βέβαια, δεν πειράζει, δεν χρειάζεται να έχουμε παντού κλαρίνα. Και πάω τώρα με την απόχρωση Sun Kissed Bronze. Κορίτσια, τι συμβαίνει? Και πάμε να σετάρουμε τα κοψίματά μας. Δεν ξέρω εάν μπορείς να αντιληφθείς εδώ πέρα. Λίγο το παράκανα, σας το ξαναείπα εγώ με τα κοψίματα. Αλλά έχω το mood, έχω και την Ήφη εδώ μπροστά και μου βγάζει τις συνέσεις μου καλοκαιρινό. Πλησιάζει και ο γάμος, όσο νούπο. Αυτό που με ρωτάτε ωστόσο για τις ημερομηνίες.
Και να σας πω, θα έρθετε κάτω στην εκκλησία να με περιμένετε να δείτε την κουμπάρα ή ανυπομονείτε να μάθετε απλά από κουτσουμπολιό. Οριακά τον χάνουμε τον ήλιο, αλλά στα χείλη μου έχω τοποθετήσει την απόχρωση 0,1, τέρμα βουτυρένιο, έχω κάνει και το περίγραμμα και έχω βάλει και λίγο στο κέντρο και δεν θα κάνω κάτι ιδιαίτερο, θα βάλω το γκλωσσάκι, πώς λέγεται αυτή η απόχρωση που την έχω και αγαπημένη, Crystal Dream. Τέλος πάντων, είναι αυτό εδώ πέρα το γκλιτεράκι, είναι επίσης από Emanuela Cosmetic, έχει τέλεια έτσι, πώς να το πω, και ηχή και γέση, είναι μια λάμψη και γενικά για glitter κρατάει αρκετή ώρα. Θα το πάρω μαζί μου και στην τζαντούλα και είμαι έτοιμη για γλέντι. Αυτό λοιπόν είναι το make-up, έκανα και εκτός κάμερας ένα διακριτικό eyeliner, πάμε να σετάρουμε με το setting spray. Και αυτό λοιπόν είναι το make-up, θέλω να μου γράψεις από κάτω πόσο το βαθμολογείς και θέλω να είσαι επικής, γιατί εγώ μπροστά τη θέα που έχω δεν θέλω να χαλάμε καρδιές. Αυτά από εμένα, φιλάκια!